Μακαράκας, Μακαρίτογλου, ορίστε. Μάλιστα, γιατρέ, είναι έτοιμο επιτέλους το εξιτήριό μου. Μην βιάζετε κύριε, εδώ έχουμε μερικά υπόλοιπα. Υπόλοιπα, τι υπόλοιπα, άνθρωπε μου, αφού είναι όλα καλυμμένα από το ταμείο μου. Μην ταράζετε, ψιλοπράγματα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 9 φιάλες αίμα. 9 φιάλες αίμα. Α, τι να τις κάνω εγώ τις 9 φιάλες αίμα, δεν χειρουργήθηκα, γιατρέ. Τι λέτε κύριε, εδώ σας βάλαμε βηματοδότη. Βηματοδότη μου βάλατε. Βέβαιως. Τι το έχω εγώ απάνω μου βηματοδότη. Τα χαρτιά το λένε κύριε. Εγώ, άνθρωπε μου, ήρθα για μια αφαίρεση κρεατοελιάς. Τότε να σας πω, ή πρέπει να καθίσετε να σας ξαναεγχειρήσουμε να σας βγάλουμε το βηματοδότη, ή πρέπει να το πληρώσετε. Είσαι τρελός, κύριε. Θα καθίσω εγώ να με ξαναεγχειρήσετε και να μου βγάλετε το βηματοδότη εσείς. Βέβαια, το διαμαρτυρηθώ. Θα πάω στον Τριανταφυλόπουλο. Θα φωνάξω τον Τριανταφυλόπουλο. Θέλω τον Μάκη. Με φώναξες αδύναμη πολίτη. Μάκη, ο γιατρός εδώ μου έβαλε βηματοδότη ενώ εγώ ήρθα για απλή αφαίρεση κρεατοελιάς. Έλεος Μάκη, έλεος. Ένα λάθος κάναμε. Ένα λάθος. Ηρέμησε αδύναμη πολίτη. Ο Σούπερ Μάκης είναι εδώ. Άτιμε γιατρέ, θα πληρώσεις. Θα σε κάνω ρεπορτάζ στην εκπομπή μου. Καμία διαφθορά δεν ξεφεύγει από τον Σούπερ Μάκης. Τίποτα δεν λειτουργεί. Κανένας δεν τους ελέγχει. Ο Σούπερ Μάκης είναι εδώ. Σούπερ Μάκης. Και Μάκης και Σούπερ.